τι έχουμε? Έχουμε τάσεις, 5 λάμπες και ένα ποδήλατο το οποίο έχουμε προσαρμόσει απάνω ένα δυναμό από αυτοκίνητο. Όταν λοιπόν εδώ πέρα κάνει ποδήλατο, θα ανάψουν όλες οι λάμπες. Όλες. Έτσι λοιπόν, έλα προσπάθεια, εδώ πιθανόν έχουμε σύνδεση καλή, έλα, κάνε κουράγιο. Και μπορούμε τώρα έτσι να φωτίσουμε το σπίτι μας, παίρνοντας έναν... Όταν δεν έχουμε μπαταρίες, τι μπορούμε να κάνουμε, κύριε καθηγητά? Λεμονάκια, 2 λεμόνια, 2 πεντάλεπτα, που έχουν απάνω είναι επιχαλκωμένος σίδηρος, 5 λεπτά. Τα βάζουμε εδώ πέρα μέσα, ένα εδώ στο λεμόνι, το έχουμε κόψει, το έχουμε πατήσει και να βγάλει το ζουμάκι του έτσι. Μάλιστα. Και μετά βάζουμε από εδώ το θετικό. Εδώ θα το και βάζουμε εδώ αρνητικό θετικό. Εδώ πέρα έδειξε τώρα, μπορώ να το βάλω και ξυπνητήρι να χτυπήσει ένα λεπτό. Τώρα λειτουργεί, με το λεμόνι λοιπόν λειτουργεί αντί για μπαταρία.